Γεια σας και χαρά σας. Θέλω καταρχήν να ευχαριστήσω και δημόσια τους διοργανωτές για την πρόσκληση. Και βεβαίως δεν χρειάζεται να πω πόσο χαίρομαι που βρίσκομαι ανάμεσα σε ανθρώπους με τους οποίους είμαι σίγουρος ότι συμμεριζόμαστε κοινές ανησυχίες. Λυπάμαι μόνο που η αφορμή για αυτή τη συνάντηση είναι μια κακή εξέλιξη για τον τόπο και την περιοχή σας. Θα προσπαθήσω να αποφύγω όσο γίνεται περισσότερο να μιλήσω θεωρητικά και βεβαίως καθόλου σαν ειδικός που δεν είμαι άρρωστο. Θέλω κυρίως να σας μεταφέρω εμπειρίες ενεργών πολιτών μιας περιοχής που έτυχε να βρεθεί στη δίνη αυτού του αγώνα πριν από εσάς. Μιλάμε για την περιοχή της Βιωτίας του Κεντρικού Ελικόνα και ενός χωριού, του χωριού της καταγωγής μου, ο οποίος βρίσκεται κάτω από την κορυφή του Ελικόνα, την Παλαιογούνο. Βρεθήκαμε σε αυτή τη θέση να λειτουργούμε σαν πειραματόζωο στην εφαρμογή μιας νέας επιχειρηματικής επίθεσης, όχι γιατί είμαστε πιο έξυπνοι ή πιο διορατικοί από εσάς, αλλά κυρίως γιατί η περιοχή μας προσφερόταν προφανώς σε κάτι τέτοιο, αφού βρίσκεται πολύ κοντά σε μεγάλα οδικά δίκτυα και στα κύρια δίκτυα μεταφοράς της ηλεκτρικής ενέργειας από τη Βόρεια Ελλάδα στη Νότια. Αντιμετωπίσαμε λοιπόν εδώ και αρκετά χρόνια αυτή την επίθεση για την οποία σας μιλώ, με το ιδεολόγημα της πράσινης ανάπτυξης και της αντιμετώπισης της κλιματικής αλλαγής. Κάτι που δεν μπορούσαμε να το συνειδητοποιήσουμε όταν πρωτοείδαμε τις πρώτες δύο μικρές ανεμογεννήτριες σε χώρους με τους οποίους δεν υπήρχε οπτική επαφή, χωρίς πολλές επεμβάσεις, δίπλα σε κάποια δασικά οδικά δίκτυα και από έναν μικρό επιχειρηματία. Για να μην σας πω ότι αισθανθήκαμε και υπερήφανοι, γιατί γίναμε και εμείς οι χωριάτες ένα μέλος σε αυτό το παγκόσμιο κλαμπ των δυνάμεων που μάχονται κατά της κλιματικής αλλαγής και περιλαμβάνει από τον Κλίντον και τον Γκορ μέχρι την Greenpeace. Σύντομα όμως διαπιστώσαμε ότι αυτό ήταν απλά ο προάγγελος μιας λέλαπας εγκαταστάσεων που καταλάμβαναν όλη την περιοχή του Κεντρικού Ελικόνα, όλη την νότια περιοχή της Βιωτίας με ένα ατελείωτο αριθμό εγκαταστάσεων αιωλικών βιομηχανικού τύπου, όπως έχουμε συνηθίσει και νομίζω πολύ σωστά να τις ονομάζουμε. Τις οποίες μάλιστα δεν τις υλοποιούν μικροί επιχειρηματίες όπως τις πρώτες, αλλά μερικοί από τους πιο μεγάλους κολοσσούς της ενέργειας σε ολόκληρο τον κόσμο, όπως η EDF, η γαλλική ΔΕΗ δηλαδή, η Γκαμέσα, η ισπανική και μια σειρά άλλες τέτοιες εταιρείες. Θέλω επίσης σήμερα να σας μεταφέρω εμπειρίες από τις προσπάθειες συνεννόησης που έχουμε κάνει αρκετές αυτά τα τελευταία χρόνια, πολίτες από διάφορες περιοχές της Ελλάδας που αντιμετωπίζουμε παρόμοια προβλήματα. Θα ήθελα ειλικρινά η τοποθέτησή μου να έχει μια πολύ μεγάλη δόση ενθουσιασμού και θα ήθελα, αν μπορούσα, να σας διαβεβαιώσω το πόσο εύκολο είναι να αντιμετωπίσουμε αυτή την κατάσταση μπροστά στην οποία βρίσκεστε κι εσείς. Αλλά δυστυχώς δεν μπορώ να το κάνω. Και δεν μπορώ να το κάνω όχι γιατί δεν έχουμε επιτυχίες σε αυτούς τους αγώνες, αλλά γιατί βρισκόμαστε αρκετά πίσω από εκείνο το σημείο που θα μπορούσαμε με σιγουριά να πούμε ότι είμαστε σε θέση να ανατρέψουμε ένα τέτοιο τεράστιο σχέδιο μεγάλων οικονομικών κολοσσών, οι οποίοι δεν έχουν μόνο την οικονομική ισχύ, αλλά έχουν και μια τεράστια επιρροή στα μέσα επικοινωνίας με ό,τι αυτό σημαίνει. Θα σταθώ λοιπόν σε εκείνα τα σημεία, άλλοι ομιλητές θα θίξουν άλλες πλευρές, που σχετίζονται ακριβώς με αυτό, πώς θα αντιμετωπίσουμε τη βασική επιχειρηματολογία όσων προωθούν αυτά τα σχέδια και πώς θα δυναμώσουμε το δικό μας τον αγώνα. Αυτή είναι η εικόνα του χωριού, με τις πρώτες ανεμογεννήτριες, οι οποίες πολύ σύντομα απέκτησαν αδερφάκια και διπλασιάστηκαν. Κάνω αυτή την εισαγωγή για να σας πω ότι δεν με ξενίζει αυτή η εικόνα, όσο σοκαριστική και να είναι. Γιατί πρόκειται για μια τερατώδη επέμβαση στο φυσικό περιβάλλον, η οποία επιχειρείται να νομιμοποιηθεί με δύο βασικά επιχειρήματα. Το πρώτο είναι
ότι πρόκειται για ήπια μικρής κλίμακας επέμβαση, και το δεύτερο είναι ο χαρακτηρισμός σαν έργων ΑΠΕ, σαν μια στάμπα στην Ούγια, με τον οποίο χαρακτηρισμό επιχειρείται οτιδήποτε έχει σχέση με αυτή τη δραστηριότητα να περάσει στο απειρόβλητο, να μην κάνει κανείς κριτική και να μας πείσουν ότι οι τοπικές κοινωνίες είμαστε υποχρεωμένες να δεχτούμε οτιδήποτε προκειμένου να υλοποιηθούν αυτές οι επενδύσεις. Δεν υπάρχει, πιστεύω, μεγαλύτερη διαστρέβλωση της κοινής λογικής και της πραγματικότητας σε αυτό, και δεν υπάρχει πιο ομός εκβιασμός απέναντι στις τοπικές κοινωνίες. Πόσο μικρές αλήθεια και πόσο αναστρέψιμες είναι οι βλάβες από αυτού του είδους τις δραστηριότητες, πόσο αποκαταστάσιμα είναι τα συγκεκριμένα τοπία, αυτά που θα σας δείξω με 2-3 εικόνες στην πορεία, όταν μετά από κάποια χρόνια θα έχουν κλείσει τον κύκλο της ζωής τους οι συγκεκριμένες εγκαταστάσεις, ή μήπως το γεγονός ότι αλλού στον κόσμο συμβαίνουν πολύ πιο εκτεταμένες οικολογικές καταστροφές πρέπει να μας κάνει να είμαστε ανεκτικοί σε αυτό το οποίο επιχειρείται να γίνει. Και πόσο ανανεώσιμες μπορούν να θεωρηθούν θηριώδεις εγκαταστάσεις όπως οι βιομηχανικού τύπου ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, οι οποίες προϋποθέτουν τεράστια σπατάλη φυσικών και ενεργειακών πόρων, εκμετάλλευση ανθρώπινων πόρων και χωρών, για να εξασφαλίσουν τις πρώτες ύλες για την κατασκευή αυτών των θηριωδών ανεμογεννητριών, για να κατασκευάσουν σε μεγάλα εργοστάσια μαζικής παραγωγής τον εξοπλισμό τους, για να τις μεταφέρουν συνήθως με θαλάσσιες μεταφορές τις πρώτες ύλες και τον εξοπλισμό. Όποιος έχει περάσει από το λιμάνι της Θηλίδας θα τα έχει δει εκεί τους κορμούς των ανεμογεννητριών που αναδιάζουν κάθε τόσο, για να μεταφερθούν με τεράστιες νταλίκες και μέσα από τεράστιες διανοίξεις οδών προσπέλασης στους μεγάλους ορεινούς όγκους. Και πόσο ανανεώσιμες επίσης μπορούμε να θεωρήσουμε ότι είναι αυτές οι εγκαταστάσεις, και όταν μόνο για την τοποθέτησή τους απαιτούνται τεράστιες επεμβάσεις στο φυσικό περιβάλλον. Είμαι απόλυτα πεισμένος ότι είναι ένας πολύ μεγάλος μύθος η φιλικότητα στο περιβάλλον και τουλάχιστον προϊόν άγνοιας οι θεωρίες που ακούμε καμιά φορά από ανυποψίας τους, άλλες από πολύ υποψιασμένους, ότι πρόκειται να αποτελέσουν και τουριστικό αξιοθέατο αυτού του είδους οι εγκαταστάσεις. Αγαπητοί φίλοι, αν κάποια στιγμή αποτελέσουν τουριστικό αξιοθέατο αυτές οι εγκαταστάσεις, θα είναι μόνο στο τέλος του κύκλου ζωής τους και μόνο σαν μνημεία περιβαλλοντικής καταστροφής. Θα ήθελα όμως να σας πω και κάτι άλλο που ίσως αυτή τη στιγμή που βρίσκεστε στην αρχή της αντιμετώπισης αυτής της επέλασης να μην το συνειδητοποιείτε. Είναι οι παράπλευρες απώλειες όπως θα τις χαρακτήριζα. Γιατί πρέπει να ξέρουμε όλοι και να το συνειδητοποιήσουμε ότι όσο ισχυρά και αν είναι τα οικονομικά συμφέροντα που δραστηριοποιούνται στην ενέργεια και ειδικότερα στις βιομηχανικού τύπου ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, δύσκολα θα μπορέσουν να καταφέρουν αυτό που θέλουν αν δεν διεμβολήσουν τις τοπικές κοινωνίες. Αν δεν βρουν δηλαδή ανθρώπους και φορείς που θα τους προσφέρουν την έξοδη καλή μαρτυρία. Προσπαθούν να εκμαυλήσουν τις τοπικές κοινωνίες, το ξέρουμε πολύ καλά στα μέρη μας αυτό. Με μερικά σακιά τσιμέντο για να φτιάξουν ένα πεζούλι, αγοράζοντας τις φανέλες των ποδοσφαιρικών ομάδων, υποσχόμενοι δουλειές που δεν υπάρχουν σε αυτές τις δραστηριότητες σε μεγάλη έκταση, και έτσι να διαρρήξουν τον κοινωνικό ιστό. Είναι μια συνηθισμένη πρακτική, τις συνέπειες τις οποίες θα τις μετρήσουμε με οδυνηρό τρόπο στο πολύ κοντινό μέλλον αν δεν βάλουμε φραγμό σε αυτά τα σχέδια. Είναι όμως μια κακοτυχία της Ευρυτανίας αυτό το οποίο συμβαίνει, ή μήπως υπάρχει κάτι άλλο? Αν θέλουμε να το αποτυπώσουμε σε αριθμούς, χωρίς να σας μπλέξω, μην μπερδευτείτε με όλα αυτά, η ουσία είναι από τα λίγα υδροηλεκτρικά που υπάρχουν σήμερα θα πάμε σε μια κατάσταση με 53 συνολικά εγκαταστάσεις μεγάλων αιωλικών και υδροηλεκτρικών στα ποτάμια και στα ρέματα της περιοχής του νομού,
που σε ισχύ θα ξεπερνάνε τα 700 ΜΒ. Για τη Βιωτία σας είπα τι γίνεται. Προσπαθώ να σας πω ότι δεν είναι ιδιαιτερότητα της Βρυτανίας. Είναι ένα καθολικό φαινόμενο. Η Νότια Καριστία είναι ένα τεράστιο εργοστάσιο μεγάλων αιωλικών. Ανανεώσιμες πηγές ενέργειας χαρακτηρίζουν την εκτροπή του ΑΟ, που αντί να οδηγεί τα νερά του στο Ιόνιο, θέλουν να τον εκτρέψουν και να τον οδηγήσουν στη λίμνη των Ιωαννίνων. Ανανεώσιμη πηγή ενέργειας χαρακτηρίζουν έργα σαν αυτό στον Άραχτο που βλέπετε κάτω, το οποίο αν υλοποιηθεί θα σκεπάσει την ιστορική γέφυρα της Πέτρας. Η Κρήτη επίσης, το ξέρουμε πολύ καλά τι γίνεται. Ένα τεράστιο εργοστάσιο ηλεκτροπαραγωγής επιχειρούν να το κάνουν με αυτού του είδους δραστηριότητες. Και φυσικά να το διασυνδέσουν με τεράστια υποβρύχια καλώδια με την ηπειρωτική χώρα. Το ίδιο στο Βόρειο Αιγαίο και στη Σκύρο, στην Ικαρία, στις Κυκλάδες, στη Λακωνία, παντού, σε ολόκληρη την Ελλάδα. Ανανεώσιμη πηγή ενέργειας χαρακτηρίζουν και αυτό το εργοστάσιο. Είναι το εργοστάσιο του Μυτιληναίου στη γειτονική Αντίκυρα, στα δικά μας τα μέρη, που με διάφορα κόλπα κατάφεραν να το ονομάσουν συμπαραγωγή υψηλής αποδοτικότητας, για να μπορέσει να αντιμετωπιστεί σαν ανανεώσιμη πηγή ενέργειας. Ανανεώσιμη πηγή ενέργειας χαρακτηρίζουν και τα έργα στον Αγελό, που κάποτε ήταν έτσι, τώρα είναι έτσι και ελπίζω αύριο να είναι έτσι. Σε όλη την Ελλάδα δηλαδή βλέπουμε, κοιτώντας τα τελευταία στοιχεία, ότι γύρω στις 35.000 ΜΒ έχουν αδειοδοτηθεί σε διάφορα στάδια της αδειοδοτικής διαδικασίας. Ενώ περιμένουν στην ουρά έργα για άλλες 25.000 περίπου ΜΒ ανανεώσιμων πηγών ενέργειας αυτού του είδους που περιγράψαμε προηγουμένως. Μόνο αυτή η εικόνα αποδεικνύει ότι δεν υπάρχει κανένας ουσιαστικός ενεργειακός σχεδιασμός. Είναι πράγματα που γίνονται ανεξέλεκτα και με κριτήρια που δεν έχουν καμία σχέση με το συλλογικό συμφέρον της κοινωνίας. Γιατί? Μείνετε μόνο σε αυτά τα νούμερα. Σήμερα όλες οι εγκαταστάσεις ηλεκτροπαραγωγής στη χώρα μας, μαζί με τις ΑΠΕ, αυτές που έχουν εγκατασταθεί, είναι γύρω στις 17.000 ΜΒ. Οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, κυρίως βιομηχανικού τύπου αιωλικές εγκαταστάσεις, έχουν φτάσει στις 4.400 ΜΒ. Είναι δηλαδή περίπου το 26% σε ισχύ, σε δυναμικότητα. Έτσι, για να μην βλέπουμε με πολλούς τεχνικούς όρους. Η ετήσια αιχμή του φορτίου, δηλαδή το περισσότερο που χρειαζόμαστε, που χρειαστήκαμε το 2012 σε μια συγκεκριμένη χρονική στιγμή, είναι 10.300 ΜΒ. Έχουμε 17.500. Πέστε μου, με κοινή λογική, χωρίς να είστε μηχανικοί, χωρίς να είστε τίποτα, φτάνουν ή μας λείπει η ενέργεια και μονάδες ηλεκτροπαραγωγής? Αλλά κρατήστε και αυτό. Οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας που υποτίθεται ότι θα κάλυπταν ένα σημαντικό μέρος της παραγωγής από ορυκτά καύσιμα, ενώ σαν δυναμικότητα είναι 26%, η ενέργεια η οποία παρήγαγαν ήταν 8,34%. Έχει μεγάλη σημασία αυτό για να καταλάβουμε ποια είναι η αποδοτικότητα και ποια η συμμετοχή του στο συνολικό ενεργειακό αποτέλεσμα. Το τι έρχεται από τα πίσω είναι αυτό που βλέπετε, δεν χρειάζεται να το επαναλάβω. Με δύο κουβέντες, έχει επιλεγεί ο χειρότερος τρόπος για την ανάπτυξη των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Και είναι ένας συγκεντρωτικός σχεδιασμός, ο οποίος αποσκοπεί μόνο στο γρήγορο οικονομικό όφελος και σε τίποτε άλλο. Γι' αυτό και πάνε σε γιγαντιαίες αιωλικές εγκαταστάσεις, γι' αυτό πάνε σε τεράστιες εκτάσεις φωτοβολταϊκών, σε δασικές εκτάσεις και γεωργική γη, πολλές φορές υψηλής παραγωγικότητας, και γι' αυτό σπέρνουν υδροηλεκτρικά σε κάθε υδατόρεμα. Συμβάλλουν αυτά τα πράγματα στην αντιμετώπιση της κλιματικής αλλαγής, που είναι το μεγάλο το επιχείρημα? Ας το δούμε με συγκεκριμένα νούμερα. Γιατί αλλιώς είναι να μιλάμε θεωρητικά και να λέμε κουβέντες του αέρα, και αλλιώς να βάζουμε τα πράγματα στο χαρτί. Τι είχαμε το 2004 όταν πρώτο ξεκίνησε αυτή η μεγάλη δραστηριότητα εγκατάστασης ανανεώσιμων πηγών αυτού του τύπου? Είχαμε μόνο 520 ΜΒ από ΑΠΕ, 9.600 μονάδες θερμικές από ορυκτά καύσιμα. Φτάσαμε στο 2013
γίνανε 4.400 τα ΜΒ των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, δηλαδή αυξήθηκαν 750%, οι θερμικές μονάδες παρέμειναν όπως έμειναν. Οι λίγες που έκλεισαν γιατί ήταν προγραμματισμένο να κλείσαν, γιατί ήταν παλιές μονάδες της ΔΕΗ και δημιουργήθηκαν και καινούργιες. Και περιμένουν στην ουρά, αδειοδοτημένες, την κατάλληλη στιγμή για να γίνουν άλλες μονάδες θερμικές που θα καίνε ορυκτά καύσιμα γύρω στους 8.000 ΜΒ. Μειώνεται η χρήση των ορυκτών καυσίμων ή αυξάνεται? Απαντήστε μου εσείς. Πώς γίνεται, λέμε εμείς, στη Βιωτία να μας βάζετε 1.000 ΜΒ στα βουνά του Ελικόνα και την ίδια στιγμή να χωροθετείτε όλα αυτά τα θερμικά εργοστάσια στην ευρύτερη περιοχή της Ανατολικής Στερεάς? Ούτε ένα, ούτε δύο. Πώς γίνεται σε αυτή την περιοχή να θέλετε εκτός από τις μονάδες του φυσικού αερίου να βάλετε και μονάδες λιθάνθρακα, πράγμα που το αποτρέψαμε έναν υποδειγματικό αγώνα πριν από λίγα χρόνια, για να μην σας πω για την ιδέα του πυρηνικού εργοστασίου στην περιοχή της Κίμης. Δεν την ξεχνάμε αυτή την ιστορία. Μήπως όμως έχουμε οικονομικό όφελος από αυτή τη δραστηριότητα? Μήπως πρέπει να παραβλέψουμε χάριν αυτού και της κλιματικής αλλαγής, της υποτιθέμενης συμβολής στην αντιμετώπιση της κλιματικής αλλαγής, κάποια οικονομικά ωφέλη? Ποιος ωφελείται από αυτή τη δραστηριότητα? Ωφελούνται, αγαπητοί φίλοι, η παραγωγή των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Το ξαναλέω, των συγκεκριμένου τύπου ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Πώς επωφελούνται? Τους παραχωρούνται δωρεάν δασικές εκτάσεις για τις περισσότερες από τις δραστηριότητες. Τους δίνεται προτεραιότητα στην πώληση της ηλεκτρικής ενέργειας. Πρώτες θα μπουν στα σύρματα, πρώτη θα μπει η ενέργεια που παράγεται από αυτές τις μονάδες. Τους εγγυώνται την τιμή πώλησης για πολλά χρόνια. Βάζουν πολύ μικρά δικά τους κεφάλαια. Τα περισσότερα τα κάνουν με επιδοτήσεις από δημόσιο χρήμα και με δανειοδοτήσεις από τις τράπεζες. Ενώ έχουν μικρό κόστος συντήρησης, προσφέρουν ελάχιστες θέσεις εργασίας παρά τα όσα διαφορετικά ισχυρίζονται. Αλλά δεν επωφελούνται μόνο αυτοί, επωφελούνται και αυτοί οι οποίοι θα έπρεπε να περιοριστούν σύμφωνα με τα λεγόμενα των υποστηρικτών αυτού του σχεδιασμού. Ποιοι θα έπρεπε να περιοριστούν? Οι ιδιοκτήτες και οι διαχειριστές των μονάδων ορυκτών καυσίμων, έτσι δεν λένε? Λοιπόν, σας λέω ότι οι ιδιοκτήτες των θερμικών μονάδων, ακριβώς επειδή είναι τέτοιος ο χαρακτήρας των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, επιδοτούνται με πάνω από 1 δισεκατομμύριο ευρώ το χρόνο για τη διαθεσιμότητα ισχύως των μονάδων τους. Ακόμη κι αν δεν δουλεύουν, όλες οι θερμικές μονάδες, αυτές οι 9.600 ΜΒ που σας έδειχνα, νομίζω είναι παραπάνω τώρα, είναι 10.000 και, επιδοτούνται με 45.000 ευρώ το ΜΒ. Λάθος είναι, όχι ΜΒ, το ΜΒ. Κάντε έναν πολλαπλασιασμό. 9.000 επί 45.000. Μας κάνει ή δεν μας κάνει 400 εκατομμύρια ευρώ στην τσέπη, βρέξει χιονίσει? Δουλέψουν, δεν δουλέψουν αυτές οι μονάδες? Οι μονάδες του φυσικού αερίου, τις οποίες οι ίδιοι επιτρέψανε να γίνουν και ενισχύουν την εγκατάσταση και καινούριων για να τους καλύψουν τα κόστη τους, τους εγγυώνται ότι ένα 30% της παραγωγής τους θα διατίθεται και αυτό όπως οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Και θα πληρώνεται με ένα 10% επιπλέον του κόστους τους. Είναι αυτό το οποίο λέγεται μεταβλητό κόστος των μονάδων του φυσικού αερίου. Στις τοπικές κοινωνίες τι μένει? Μένει ένα υποτίθεται ανταποδοτικό τέλος, συνεχώς αυξανόμενο, που το πληρώνει όλη η Ελλάδα, όλοι οι πολίτες, το οποίο αγνοώ, ή καλύτερα να πω στις περισσότερες περιπτώσεις, ξέρω ότι δεν φτάνει στους πολίτες των περιοχών που κάνουν το λάθος να αποδεχτούν αυτές τις δραστηριότητες. Μένει υψηλή τιμή στο ρεύμα της κατανάλωσης σε όλους μας. Μένει ένα μεγάλο περιβαλλοντικό κόστος. Μένει το χάσιμο των θέσεων εργασίας από υπαρκτές δραστηριότητες, οι οποίες θα σβήσουν αν αναπτυχθούν τόσο εκτεταμένες δραστηριότητες αυτού του τύπου. Αποθαρρύνονται καινούριες δραστηριότητες και διαλύεται ο κοινωνικός ιστός. Αν έχουν έστω και μια μικρή δόση αλήθειας σε αυτά τα οποία σας είπα μέχρι τα τώρα, θεωρώ ότι θα πρέπει να είναι πολύ αφελής όποιος εξακολουθεί να πιστεύει
ότι οι βασικές επιλογές των ενεργειακών πολιτικών χαράζονται με περιβαλλοντικά και ανθρωπιστικά κριτήρια. Η αλήθεια είναι ότι χαράζονται κυρίως με κριτήρια κερδοφορίας. Γι' αυτό και η ενέργεια τείνει να μετατραπεί σε πρωτογενή ανάγκη. Όχι σαν κάτι που πρέπει να εξυπηρετήσει άλλες βασικές ανάγκες, αλλά να μας δημιουργήσουν την τάση να ζητούμε καινούργιες ενεργοβόρες δραστηριότητες για να έχουμε μεγαλύτερη κατανάλωση, για να αυξάνεται ο τζίρος των παραγωγών της ηλεκτρικής ενέργειας. Την κλιματική αλλαγή που θα έπρεπε να την αντιμετωπίσουμε με ένα άλλο μάτι, κάποιοι τη χρησιμοποιούν απλά σαν ένα πρόσχημα για ένα νέο πεδίο κερδοσκοπικής δραστηριότητας. Και όχι μόνο αυτό. Την κλιματική αλλαγή την αντιμετωπίζουν και την ίδια σαν αντικείμενο εκμετάλλευσης με το εμπόριο των ρήπων που ίσως να έχετε ακούσει, σε όφελος συνήθως των λιγότερο ανεπτυγμένων, σε όφελος των ανεπτυγμένων κρατών και σε βάρος των πιο καθυστερημένων. Και δεν είναι τυχαία η στάση αδιαφορίας που έχουν πολλές χώρες σε ό,τι αφορά τη συμφωνία του Κιώτο για τον έλεγχο των αερίων του θερμοκηπίου που είχε υπογραφεί από το 1992. Γιατί η μεγάλη παραγωγή, οι χώρες που παράγουν ορυκτά καύσιμα ή αυτοί που χρειάζονται πολλά ορυκτά καύσιμα για να αναπτυχθούν, όπως η Κίνα καλή ώρα, δεν έχουν κανένα λόγο να υπογράφουν αυτές τις συμφωνίες. Και η Ευρώπη, η οποία το κάνει επειδή βλέπει θετικά την αντιμετώπιση της κλιματικής αλλαγής, για την ψυχή της δηλαδή, το κάνει γιατί έχει ελλείμματα σε ενεργειακούς πόρους, γιατί της κοστίζει πολλά οι πρώτες ύλες της ενέργειας και γιατί αντιμετωπίζει δυσκολίες στον ανταγωνισμό στο οικονομικό περιβάλλον. Γι' αυτό υποτίθεται πρωτοστατεί και ενισχύει την εγκατάσταση ανανεώσιμων πηγών ενέργειας και όχι γιατί την έπιασε ο πόνος για την κλιματική αλλαγή. Και κάτι ακόμη, μια εξήγηση που θα ήθελα να προσθέσω. Η στροφή σε ανανεώσιμες πηγές ενέργειας σχετίζεται και με τις δυσκολίες που αντιμετωπίζει το σχέδιο επέκτασης των πυρηνικών σταθμών. Ξέρουμε ότι σε πολλές χώρες της Ευρώπης και σε όλου του κόσμου είναι μεγάλο μέρος της παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας. Έλα που ήρθε όμως το Τσερνομπίλ, που ήρθε η Φουκοσίμα και δεν είναι εύκολο να τα προωθήσουμε. Να ένας εύκολος δρόμος, οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας βιομηχανικού τύπου. Και επίσης, δεν είναι τυχαίο ότι οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας συμπίπτουν με μία περίοδο και θεωρώ ότι γι' αυτό ακριβώς και γι' αυτό το λόγο χρησιμοποιούνται σαν ένα καλό εργαλείο για να περάσει η απελευθέρωση της αγοράς ενέργειας σε ολόκληρη την Ευρώπη και την Ελλάδα. Το ξέρετε πολύ καλά ότι αυτές τις μέρες η μισή ΔΕΗ με το ζόρι βγαίνει στο σφυρί. Τελειώνω. Νομίζω ότι από τα αυτονόητα των διαπιστώσεων πρέπει πλέον να περάσουμε στα αυτονόητα των πράξεων. Δηλαδή, να προσδιορίσουμε ποιες είναι οι πραγματικές απειλές και ποιοι απειλούμενοι από αυτές τις ενεργειακές επιλογές. Αντίπαλοι σας είμαστε εμείς από τη γειτονική Βιωτία, επειδή παλέψαμε να μην γίνουν οι μονάδες λιθάνθρακα και επειδή παλεύουμε να μην γεμίσει ο τόπος με μονάδες φυσικού αερίου, ή μήπως είναι αντίπαλοι οι καρκινωμένοι και οι ξεσπιτωμένοι κάτοικοι των λιγνητικών περιοχών και οι εργαζόμενοι στη λιγνητική βιομηχανία επί 50 και 60 χρόνια. Αυτή είναι μια εικόνα από μια κατολίσθωση στα ορυχεία, τα λιγνητικά της Δυτικής Μακεδονίας πριν 2 μέρες. Ευτυχώς δεν καταπλακώθηκαν και άνθρωποι. Πρέπει να μην πετάξουμε, πιστεύω, μαζί με τα πόνερα της σκάφης και το νερό. Και τι εννοώ? Εννοώ ακόμη κι αν έχουμε επιφυλάξεις για τις πραγματικές αιτίες της κλιματικής αλλαγής, δεν θα πρέπει να βιαστούμε να απορρίψουμε επιπόλαια αυτό που αποτελεί κυρίαρχη επιστημονική άποψη σήμερα. Ούτε πολύ περισσότερο να υποβαθμίσουμε την ανάγκη να περιοριστεί η χρήση των ορυκτών καυσίμων και να βάλουμε στη ζωή μας την εξοικονόμηση της ενέργειας και τη χρήση πραγματικά ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Επειδή ίσως αυτό να μας εξυπηρετεί προσωρινά και επειδή κάποιες έννοιες όπως η κλιματική αλλαγή και οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας έχουν κακοποιηθεί βάναυσα από τα μεγάλα συμφέροντα. Και πρέπει τέλος να σπάσουμε το φράγμα του τοπικισμού, της απομόνωσης και του κατακερματισμού δυνάμεων. Να μην φοβηθούμε τη ρετσινιά της πολιτικοποίησης του αγώνα, επειδή απλά μόνο θέλουμε να ενώσουμε τις δυνάμεις μας και να μιλήσουμε συνολικά για την ενέργεια. Ενώ αυτοί που συνασπίζονται σε καρτέλ και καταστρέφουν ολόκληρες περιοχές και χώρες
δεν έχουν πολιτικά κίνητρα. Να ξαναβρούμε τον τρόπο να μιλήσουμε την ίδια γλώσσα, όπως το κάναμε ήδη από το 2008 με την κοινή διακήρυξη φορέων και κινήσεων πολιτών από όλη την Ελλάδα. Από περιοχές με ανανεώσιμες πηγές ενέργειας μέχρι τις περιοχές τις λιγνητικές. Και ξαναβρεθούμε σε κοινές κινητοποιήσεις με όλους αυτούς τους συμπολίτες μας, όπως το κάναμε πάλι το 2008 με ένα πολύ σπουδαίο μπλοκ ενέργειας στη Διεθνή Έκθεση της Θεσσαλονίκης. Αγαπητοί φίλοι, τελειώνω εδώ. Έρχομαι πρώτη φορά στην περιοχή, παρόλο που είμαστε από πολύ γειτονικές περιοχές. Δεν έχω καμία δυσκολία να το πω. Αν σε οποιαδήποτε άλλη περιοχή της Ελλάδας αυτό το οποίο πάει να γίνει είναι μια καταστροφική, μια εγκληματική δραστηριότητα, το να γίνει στην Ευρυτανία σε αυτό το περιβάλλον το φυσικό είναι πραγματική ιεροσυλία. Ο αγώνας βρίσκεται στα δικά σας τα χέρια κυρίως. Απλά το μόνο που θέλω να σας πω και να κλείσω με αυτό είναι ότι πρέπει να υπολογίζετε ότι θα έχετε όχι μόνο τη απλή συμπαράσταση, αλλά τη συμπαράταξη και την υποστήριξη από ένα μεγάλο αριθμό κινήσεων πολιτών από ολόκληρη την Ελλάδα. Σας ευχαριστώ.